Καλησπέρα σας. Δημήτρης Χαβιαράς, σύμβουλος ακινήτων στην εταιρεία ΙΑ Ακίνητα. Έχω τη χαρά να σας υποδέχομαι εδώ στην οδό Πραξιτέλους, μόλις ένα λεπτό από το μετρό του Πειραιά, για να σας παρουσιάσω ένα διαμέρισμα 96 τετραγωνικών μέτρων, το οποίο διατίθεται προς πώληση. Ξεκινάμε αμέσως να το βλέπουμε από το σαλόνι στο οποίο βρισκόμαστε και να αναφέρω σε αυτό το σημείο ότι το σπίτι είχε ανακαινιστεί πλήρως το 2017 και θα τα δούμε όλα προοδευτικά στη συνέχεια του βίντεο. Λοιπόν, τα δάπεδα εδώ είναι επενδυμένα με παρκέ το οποίο έχει τριστεί το 2017 και διαθέτει και ένα κούφωμα αλουμινίου με διπλά τζάμια, από το οποίο έχουμε πρόσβαση στο κεντρικό μπαλκόνι, το οποίο είναι γύρω στα 10 τετραγωνικά μέτρα. Περιμετρικά βλέπετε ότι έχει τοποθετηθεί μια γυψοσανίδα, στην οποία έχουν τοποθετηθεί και υπέροχα σποτάκια. Να τονίσω ότι το συγκεκριμένο διαμέρισμα μέχρι πρότινος λειτουργούσε ως ιατρείο. Συνεχίζουμε περνώντας στο hall και στην κυρία είσοδο, στην οποία είναι τοποθετημένη μία πόρτα ασφαλείας, όπως επίσης και συναγερμός, αλλά έχουμε και κάμερες στο διαμέρισμα. Άρα έχετε πρόσβαση μπαίνοντας στο hall και κατευθείαν στο σαλονάκι στο οποίο ξεκινήσαμε το βίντεο. Από το σαλονάκι στο οποίο βρισκόμαστε, περνάμε αμέσως δίπλα. Εδώ πέρα ουσιαστικά είναι το master υπνοδωμάτιο, το οποίο είναι τεράστιο, είναι ολυμπιακών διαστάσεων, επιτρέψτε μου να πω. Και εδώ τα δάπεδα είναι επενδυμένα με παρκέ. Βέβαια, αν θέλει κάποιος, μπορεί να τα χρησιμοποιήσει σαν γραφείο ή μπορεί να χρησιμοποιήσει σαν καθιστικό, σαν δεύτερο σαλόνι, ανάλογα τη χρήση που επιθυμεί. Να τονίσω ότι το συγκεκριμένο, επειδή είναι γωνιακό το σπίτι, όπως μπορείτε να δείτε στα πλάνα μας, διαθέτει 3 μπαλκονόπορτες, παρακαλώ. Είναι γωνιακό το σπίτι και από εδώ πέρα έχουμε πρόσβαση στο κεντρικό μπαλκονάκι, το οποίο είναι 10 τετραγωνικά, όπως επίσης και στο πλαϊνό, το οποίο είναι γύρω στα 7 τετραγωνικά και έχουμε πρόσβαση και από την μπροστινή όψη του διαμερίσματος, αλλά και από την πίσω όψη. Εδώ απομονώνεται βέβαια, όπως μπορείτε να δείτε, με μία μικρή μεσόπορτα, το σαλόνι απομονώνεται με το υπνοδωμάτιο. Συνεχίζουμε, δείχνοντάς σας το αριστερό μου χέρι, μπορείτε να δείτε και μια θυροκάμερα η οποία έχει τοποθετηθεί και περνάμε τώρα να ρίξουμε μια ματιά και στο μπάνιο, το οποίο επίσης έχει ανακαινιστεί και αυτό το 2017 και διαθέτει βέβαια παράθυρο. Καταλήγουμε στο πίσω μέρος του σπιτιού, το οποίο εδώ πέρα είναι το δεύτερο υπνοδωμάτιο. Αυτό έχει ένα αυτόνομο μπαλκονάκι, το οποίο είναι γύρω στα 2-3 τετραγωνικά, με κούφωμα αλουμινίου και διπλά τζάμια βέβαια, όπως επίσης και μια εντυχισμένη ντουλάπα, η οποία είναι εξάφυλλη. Εδώ πέρα βέβαια θα μπορούσε κάποιος να τοποθετήσει μια καινούργια ντουλάπα, είναι το μοναδικό το οποίο δεν έχει αλλάχθει στο σπίτι. Και εδώ πέρα τα δάπεδα είναι επενδυμένα με ξύλο. Κάνοντας λοιπόν ένα νοητό κύκλο, καταλήγουμε στην κουζίνα, η οποία βλέπει στο φωταγωγό το παράθυρο. Εδώ για τις ανάγκες του ιατρείου είχε τοποθετηθεί έτσι μια τύπου γυψοσανίδα, να το πω έτσι. Και από πίσω, όπως μπορείτε να δείτε, από την γυψοσανίδα βρίσκεται ένας πάγκος κουζίνας. Αλλά βγάζοντας κάποιος τον τοίχο μπορεί να κάνει μια ενιαία κουζίνα και να διαθέτει και ένα τραπέζι για να φάει μια οικογένεια. Είναι αρκετά μεγάλη κουζίνα, είναι ένα ολόκληρο υπνοδωμάτιο. Είναι ένα σπίτι σύγχρονο, βρίσκεται μόλις ένα λεπτό από το μετρό του Πειραιά, όπως προανέφερα. Διαθέτει όλες τις ανέσεις, 2 πάρα πολύ μεγάλα υπνοδωμάτια, συναγερμό, πόρτα ασφαλείας, κουφώματα αλουμινίου με διπλά τζάμια, κάμερες, γενικά γυψοσανίδες. Διαφορετική γυψοσανίδα εδώ στο κεντρικό σαλόνι, όπως επίσης διαφορετική γυψοσανίδα και στο master υπνοδωμάτιο. Διαθέτει όλες τις παροχές που θα επιθυμούσε ένας αγοραστής, παίρνοντας ένα σπίτι στο κέντρο του Πειραιά, έτοιμο, να το πω έτσι. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Ήμουν ο Δημήτρης Χαβιαράς από την εταιρεία ΙΑ Ακίνητα. Αν έχετε κάποιο διαμέρισμα προς πώληση, προς ενοικίαση στην περιοχή του Πειραιά της Αθήνας, θα χαρούμε να συνεργαστούμε. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μας για να βλέπετε πρώτοι σε ό,τι ανεβαίνει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, να είστε καλά.